Υπέροχα μου πλάσματα. Καλή σας μέρα, καλή εβδομάδα, καλό και ευλογημένο μήνα εύχομαι σε όλους. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη μέσα από κάθε καινούρια εγγραφή που κάνετε στα κανάλια μου, μέσα από κάθε σχόλιο, μέσα από κάθε like, μέσα από κάθε hype. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο και φυσικά υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Βεβαίως εδώ τώρα που θα κάνουμε την κάρτα του μήνα Δεκεμβρίου είναι μια γενική ενέργεια που αφορά όλους μας. Για να δούμε. Κρίση, πάρα πολύ δυνατή κάρτα παιδιά, πάρα πολύ δυνατή κάρτα. Μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό είναι η κάρτα της Ανάστασης, της Αναγέννησης, της Αφύπνισης. Φέρνει αλλαγές στη ζωή μας, πολύ σημαντικές αλλαγές, οι οποίες φυσικά ξεκινούν από μέσα μας. Ναι, μπορεί να συμβεί ένα γεγονός. Όμως εδώ δεν έχουμε σε καμία περίπτωση τη βιαιότητα του πύργου, ας πούμε, που ο πύργος μας ξαφνιάζει. Είναι κάτι που δεν το περιμένουμε και θα έπρεπε να το περιμένουμε, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν είναι η κατάλληλη στιγμή να το αναλύσουμε αυτό. Εδώ έχουμε πολύ πιο ήπιες ενέργειες και την αλλαγή που φέρνει η κρίση μπορούμε να την αποδεχτούμε ή να μην την αποδεχτούμε. Έχει πολύ μεγάλο κομμάτι αυτογνωσίας η κάρτα αυτή. Είναι πολλές φορές αυτό το κάνω μία αναδρομή στη ζωή μου και ανακαλύπτω πολύ σημαντικά πράγματα για τον εαυτό μου. Η κάρτα αυτή μας καλεί να αφυπνιστούμε, να αγκαλιάσουμε τον αληθινό μας εαυτό, τον εσωτερικό μας εαυτό, τον αληθινό μας σκοπό και να βαδίσουμε προς το δρόμο που πραγματικά είναι ο δικός μας ο δρόμος. Γιατί ο καθένας μας έχει ένα δικό του μοναδικό μονοπάτι. Συχνά σηματοδοτεί μια απόφαση που μπορεί να σας αλλάξει τη ζωή. Καρμικά μαθήματα, ευκαιρία για ανανέωση. Αναφέρεται στην αυτοαξιολόγηση, την ειλικρινή επικοινωνία και την ανάληψη ευθύνης για λάθη του παρελθόντος για να προχωρήσουμε μπροστά προς την καλύτερη εκδοχή του εαυτού μας. Φέρνει σαφήνεια, θετική αλλαγή και πραγματικά έχει τόσο πολύ μεγάλη δύναμη αυτή η κάρτα που μπορεί όντως να μας οδηγήσει στην ανακάλυψη του πραγματικού μας προορισμού σε αυτή τη ζωή. Αυτό μπορεί να παρουσιαστεί, να μας εμφανιστεί σαν ένα δίλημμα. Δηλαδή, μέχρι ένα σημείο έχουμε μάθει πολύ συγκεκριμένα πράγματα να κάνουμε στη ζωή μας και ξαφνικά μας έρχεται μια σκέψη η οποία είναι εντελώς έξω από αυτά που έχουμε συνηθίσει.
Εκεί λοιπόν μπαίνει ένα δίλημμα γιατί κάτι μας τραβάει και προς τα εκεί και φυσικά ο καθένας μας εννοείται ότι αποφασίζει αυτό που θεωρεί καλύτερο για τον εαυτό του. Οπότε έχει εδώ, έτσι, έχει η καρμικότητα μάλλον της κάρτας έγκυται στο ότι μας δίνει την ευκαιρία να εξηλαιωθούμε και να εκπληρώσουμε καρμικά χρέη που έχουμε είτε απέναντι στον εαυτό μας, είτε απέναντι σε άλλους ανθρώπους. Για να μπορέσει όμως αυτό να συμβεί, φυσικά θα πρέπει να έχουμε κατανοήσει απόλυτα τα πάντα για εμάς. Έτσι, τι έχουμε κάνει λάθος, αν το έχουμε κάνει κλπ. Τώρα, στα αισθηματικά αντιπροσωπεύει την ανανέωση, την ειλικρινή επικοινωνία, τη θεραπεία των πληγών των σχέσεων του παρελθόντος και υποδηλώνει ότι μπορεί να έχετε φτάσει πραγματικά σε ένα πολύ υψηλό έτσι, συναισθηματικό και όχι μόνο επίπεδο με το σύντροφο ή τη σύντροφό σας. Πολλές φορές μπορεί να αναφέρεται και στην Ανάσταση μιας σχέσης, γιατί είναι και η κάρτα της Ανάστασης. Όσον αφορά την καριέρα, συμβολίζει πολλές φορές ένα κάλεσμα προς τον καλύτερο εαυτό μας και την εργασία που ευθυγραμμίζεται με τον αληθινό μας σκοπό. Αυτό περιλαμβάνει βέβαια ίσως μία απόφαση που μπορεί να αλλάξει τη ζωή, όπως αλλαγή καριέρας ή ακόμα και ανάληψη ηγετικού ρόλου ή την έναρξη μιας νέας επιχείρησης που νιώθετε, έτσι, εκεί θα νιώθετε ότι είστε πραγματικά καλά. Αυτή είναι η θετική αλλαγή. Και είναι πάρα πολύ θετική κάρτα αναφορικά με την καριέρα γενικότερα βέβαια, έτσι. Είναι μια πολύ θετική κάρτα. Θεωρώ σαφώς ότι θα έχουμε πολύ σημαντικά γεγονότα, παιδιά, γιατί δεν περιοριζόμαστε μόνο στα δικά μας, τα καθημερινά, τα προσωπικά, έτσι. Θεωρώ ότι θα υπάρξουν μεγάλες αλλαγές. Ευτυχώς με την κρίση δεν θα είναι αρνητικές, έτσι. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν θέλουμε. Η κρίση συνδέεται με τον πλανήτη Πλούτονα και ο Πλούτονας είναι ο πλανήτης της μεταμόρφωσης, της αναγέννησης και των καρμικών μαθημάτων. Όπως ο Πλούτονας αναδιαμορφώνει ό,τι αγγίζει, η κρίση αντιπροσωπεύει τη δύναμη να αναδυθούμε από το παρελθόν, να αγκαλιάσουμε την ανανέωση και να ζήσουμε αυτή την υπέροχη μεταμόρφωση και την ευθυγράμμιση με τον ανώτερο εαυτό μας. Τέλεια. Εκτός λοιπόν από όλα αυτά τα πολύ ωραία και πνευματικά, και όχι μόνο βέβαια, έτσι, γιατί είπαμε και ερωτικά, είπαμε και επαγγελματικά, υπάρχουν και τα πιο ανθρώπινα και τα καθημερινά και επίσης αυτά που συμβαίνουν και διαρκώς γύρω μας. Θεωρώ λοιπόν ότι θα είναι ένας μήνας που θα υπάρξουν αλλαγές, ανανέωση, καινούρια ενέργεια, γιατί όχι. Καλοδεχούμενοι. Πάμε λίγο να δούμε έτσι λίγα πράγματα για τον μήνα Δεκέμβριο. Ο Δεκέμβριος είναι ο 12ος μήνας. Στην αριθμολογία λοιπόν 2 συν 1 ίσον 3. Τα τριάρια γενικά αναφέρονται στην επικοινωνία, στη δημιουργικότητα αλλά και στην έκφραση των συναισθημάτων. Μπορεί να έχουμε εξομολογήσεις, αποκαλύψεις, μηνύματα από
ανθρώπους που δεν τα περιμένουμε, ξαφνικές επιστροφές, γιατί πολλές φορές είναι και μία κάρτα η οποία, είναι ένας αριθμός ο οποίος μπορεί να φέρει και επιστροφές, επανένωση. Λοιπόν, και ο ήλιος θα περάσει στον τοξότη, ή έχει περάσει. Συγγνώμη, έχει περάσει. Και οι βασικές, και θα περάσει έτσι, από τα μέσα του μήνα και μετά, θα περάσει και στον εγώ καιρό. Οπότε έχουμε πολύ έντονες ενέργειες. Πολύ έντονες ενέργειες. Οκ. Κορύφωση συναισθημάτων. Πιθανότατα και έτσι κάποιους κύκλους ζωής που μπορεί να κλείνουν για να ανοίξουν καινούργοι. Είμαστε πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, θα ευχηθώ άλλη μια φορά να έχουμε έναν καλό και ευλογημένο μήνα. Και έτσι ακούγεται και μία φήμη ότι μπορεί να είναι ένας μήνας καρμικών σχέσεων και καρμικών επανασυνδέσεων. Να προσέχετε, παρακαλώ πολύ. Γιατί κάποιος κάποτε έλεγε επιστροφές, καταστροφές. Λοιπόν, και να είναι όλα καλά και ευλογημένα, καλές γιορτές να έχουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.